Πέρασαν πολλά χρόνια από την τελευταία διαμαρτυρία που κάναμε πάλι εδώ, σε αυτό, εδώ το σημείο. Αλλά τότε διεκδικούσαμε καλύτερες αποδοχές ή καλύτερο μεροκάματο ή καλύτερη τιμή στα προϊόντα μας. Σήμερα συμβαίνει κάτι εντελώς το αντίθετο. Αυτό που διεκδικούμε είναι να μην μας πάρουν αυτά που όλα τα χρόνια καταφέραμε να αποκτήσουμε με πολλή δουλειά και μόχθο, αλλά βλέπω και νιώθω λίγο απογοητευμένος, διότι δεν υπάρχει ανάλογη συμμετοχή και αυτοί που έρχονται εδώ στα μπλόκα δεν νιώθουν αυτή την πίστη διεκδίκησης. Δεν πρέπει να ερχόμαστε απελπισμένοι ότι δεν γίνεται τίποτες, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτες και ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Σε εμάς εξαρτάται πώς το πιστεύουμε και τι μπορούμε να καταφέρουμε. Όπως σας είπα, πέρασαν πολλά χρόνια από την τελευταία διεκδίκηση. Σε αυτά τα χρόνια συνέβησαν γεγονότα που κάθε άλλο παρακαλώ έφεραν στη χώρα μας και στον ίδιο το λαό μας. Όταν καθημερινά ακούμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να μας μιλάνε και να μας λένε για φτώχεια, για ανεργία, για περικοπές συντάξεων και μισθών, για φόρους και χαράτσια που μας επιβάλλουν καθημερινά και καθημερινά διαβρώνονται, μεγάλες και μικρές επιχειρήσεις να κλείνουν και να μένουν χιλιάδες άνεργοι, όλα αυτά μας έχουν φέρει όλους μας σε απόγνωση. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπω αυτή την πίστη της αγωνιστικότητας, γιατί μόνο αυτό θα μπορέσουμε να εμποδίσουμε, να τους κάνουμε να εμποδίσουμε να μην πάρουν αυτά τα δύσκολα και ασφαλιστικά τις πρακτικά μέτρα που θέλουν να επιβάλλουν στον ελληνικό λαό. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα, ένα αγωνιστικό μήνυμα. Να κουνηθούμε από τις καρέκλες, να ξεκουλήσουμε από τους καναπέδες, να φύγουμε από την τηλεόραση και από τους υπολογιστές και να βγούμε στους δρόμους με αγωνιστική θέληση. Και αυτό να το πιστέψουμε μέσα μας, ότι ναι, μπορούμε να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική την οποία εδώ και πολλά χρόνια συμβαίνει σε όλους εμάς τους εργαζόμενους και γενικά στους επαγγελματίες. Πρέπει λοιπόν να το συνειδητοποιήσουμε και να αγωνιστούμε. Είμαστε 15.000 κάτοικοι. Δεν μπορούμε 1.000 κάτοικοι να είμαστε στα μπλόκα. Μα δεν είναι δυνατόν. Να σκεφτούμε πόσα τρακτέρ, χιλιάδες τρακτέρ είναι στα μπλόκα σε όλη την Ελλάδα και πόσα δεν έχουν βγει. Εάν αυτή η παραγωγή δεν καλλιεργήσουμε, τι θα γίνει αυτή η χώρα μας, πού θα οδηγηθούμε. Ο πρωτογενής τομέας είναι το μεγάλο στοίχημα για την ανόρθωση της οικονομίας και κάτι που το παραδέχεται και η ίδια η κυβέρνηση. Αλλά τι θα γίνει, πώς θα βγάλουμε αυτόν τον πρωτογενή τομέα όταν δεν υπάρχουν παραγωγή πλέον. Θα σας παρακαλέσω πολύ να πείτε τους φίλους σας, τους συγγενείς σας, τα αδέλφια σας, να συμπαρασταθούμε μέχρι την Πέμπτη να είμαστε απίκο εδώ στα μπλόκα, μέχρι τότε να δούμε πλέον τι θα γίνει και πώς θα συνεχίσουμε. Την Πέμπτη είπαμε θα συγκεντρωθούμε όλοι εδώ η ώρα 9 και όλοι μαζί θα πάμε στο λιμένα για
περαιτέρω διαμαρτυρία. Ο αγώνας θα συνεχιστεί μέχρι και την Πέμπτη. Και αύριο δηλαδή. Εδώ εμείς θα παραβρισκόμαστε. Πρέπει όλοι σας να συμπαρασταθείτε και να σηκώσετε το ανάστημα και να μην λέμε ότι δεν γίνεται τίποτα. Ναι, γίνεται. Όταν εμείς το θελήσουμε, ναι, γίνεται. Σας ευχαριστώ.